Κύριοι, οι αποδείξεις είναι πάρα πολύ υψηλές. Και με τεράστιους οργανισμούς. Τα παγκόσμια ταμεία με λογαριασμούς είναι δημοσιευμένα και σας τα έχουμε δώσει και όσοι δεν τα έχετε να τα πάρετε, είναι ολόκληρος τόμος του 7, έχω του 8, έχω του 9, έχω του 10. Βέβαια δεν έχω ακόμα του 15 που θα υπογράψω ο Βαρουφάκης, αλλά πού θα πάει θα το βρω. Υπογράφονται κάθε χρόνο αυτά τα δυσνόητα, μεγάλα, σχεδόν ψεύτικα νούμερα των 3 εκατομμυρίων. Για να μην σας τρελάνω, θα σας πω ότι το 1/20 δεν σας έχω δώσει από αυτά που έχετε υπογεγραμμένα. Αλλά ας ακουμπήστε μόνο εκεί. Συνολικά από το ΟΗΕ, όπου είναι σφραγίδες του ΟΗΕ, είναι τα βιβλία τα παγκόσμια που εκδίδει ο ΟΗΕ, για να ξέρουμε ο πλανήτης τι ακριβώς έχει, που χρωστάει, τι κάνει και πόσα λεφτά έχουμε. Γιατί γι' αυτό τα ανοίξαμε αυτά. Για να μην πέσει ποτέ ο πλανήτης έξω και ποτέ τα παιδιά μας να πεινάσουν. Πολύ ωραία άνοιξε. Κάτσε να δούμε τώρα ποιος τα διαχειρίζεται. Με 4% κάθε χρόνο τόκο στα ταμεία. Εκτός χρήσης που μπορεί να κάνει η Ελλάδα οπουδήποτε να πάρει. Με δικαίωμα να τα παίρνει πάντα οι Έλληνες και όπου τα χρειαστούν. Να τα επιβλέπει πάντα η CIA. Γιατί γι' αυτό άνοιξε η CIA. Δεν γίνεται του Hollywood, παιδιά μου, η μυστική υπηρεσία αυτή. Πήραμε μια υπηρεσία χαρακωμένη και λέμε Λάδωση, θα είσαι εδώ και θα ελέγξεις τα παγκόσμια ταμεία. Να μην κλέβει τα κράτη-μέλη, ούτε οι αξιωματούχοι, ούτε οι βασιλιάδες, ούτε οι υπουργοί, ούτε κανένας. Και έκανε παιδιά τι έγινε. Αυτή η αστυνομία αντί να προσέξει αυτούς, δυναστεύει εμένα και τελικά υπάρχει μια παρέα δογματισμένη που δίνει εκεί και εκείνη είναι που με σκοτώνει. Θα με σκοτώσει εμένα δόγμα που το έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, τον Έλληνα. Και οι υπογραφές είναι των αξιωματούχων των δικών μας, που τον ψηφίζουμε υποτίθεται εμείς. Δηλαδή του 7 υπογράφει ο Άδωνος Σκούφης. Α, είναι πλαστή υπογραφή. Ας και κάποιος να το πει. Είναι του Παπούλια. Και είναι και του αξιωματούχου, του ambassador του ΟΗΕ. Δηλαδή, ξέρετε, στον ΟΗΕ έχουμε έναν ειδικό πρέσβη να μας εκπροσωπεί στον ΟΗΕ. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτές οι υπογραφές είναι Έλληνες, είναι των αξιωματούχων σας. Και καλά ρε Σκούφη. Καλά βρε Παπούλια. Ήξερες όλα αυτά τα ταμεία. Και άφηνες αυτά τα παιδιά, να μην τα πω αλλιώς. Εδώ στο στόμα το έχω ρε παιδί μου και το μαζεύω συνέχεια. Και άφηνες αυτά τα παιδιά να μπουνε πρώτο μνημόνιο, δεύτερο μνημόνιο. Να έρθω εγώ στο τρίτο μνημόνιο να πω πάρτε ρε 600 ρε κεράτα. Δεν φτάνει. Να το ρε 600. Και άμα δεν τα έχω τα 600. Γιατί εγώ μίλησα για μια χώρα που λέγεται Αμερική. Την πιο μεγάλη σήμερα που η CIA είναι εκεί και το Bretton Woods είναι εκεί και όλα είναι εκεί. Και δεν μίλησα για Νικαράγουα, ούτε για Γκουαντάνεμο. Και δεν μπορεί να μιλήσει κανένας γιατί έχω και συμβόλαια με εκεί τη χώρα. Και κάθεστε και με κοιτάτε εσείς λες, την Παπαγόνη. Και σας λέω, ορίστε ρε παιδιά, εδώ είναι. Τι δεν καταλαβαίνετε. Και δεν είπες τίποτα ρε Παπούλια, ότι έχουμε τόσα λεφτά στους λογαριασμούς μας. Και άφηνες να υπογράφουν όλοι. Και ρε πρόεδρε της Δημοκρατίας, εσύ δεν είσαι αυτός που γκρεμίζει την κυβέρνηση, αν καλά δουλεύει η κυβέρνηση. Για να λειτουργήσει η κυβέρνηση δεν έχει προεδρικά διατάγματα. Όλα καλά τα είδες ρε πρόεδρε. Δεν είδες τίποτα άσχημο. Τίποτα. Και υπογράφεις κάθε χρόνο τα ταμεία. Και μαζί με αυτό το βιβλίο, τις δικές σας υπογραφές και των αξιωματούχων σας, είναι άλλων 200 χωρών. Και εκείνα ψεύτικα, Και η υπογραφιά των ΕΕ ψεύτικα, Άρα έχουμε μια συγκεκριμένη διαδικασία. Σήμερα ο πλανήτης που πάνε να βάλουν τσιπάκια και να κάνουν παγκόσμιες εκκλησίες και την εκκλησία του ενός, απέτυχαν όλοι. Αν αυτή η κυβέρνηση, αν αυτό το σύνταγμα δεν είναι δικό μου ή δεν είναι δικό μου, παιδιά έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και δεν είναι ένα μεγάλο θέμα. Για ποια κόμματα μου μιλάτε, παιδιά. Εγώ είμαι 49 χρονών. Είδα παντού να υπάρχει ο κομμουνισμός. 100 χρόνια δεν έκανες τίποτα, ρε φίλα. Απέτυχες κι εσύ. Απέτυχε και η Ρωσία, απέτυχαν οι κομμουνισμοί, απέτυχαν όλα. Όλα απέτυχαν. Τελικά φτάσατε σε ένα κομμάτι να γίνετε τόσο καθεστωτικοί, που πιο καθεστωτικοί δεν γίνεται. Δεν θυμώνετε ρε συνέλληνες ή ξεχάσατε. Ξεχάσατε τις γιαγιάδες σας. Ξεχάσατε τους πατεράδες σας, τους θειούδες σας. Ξεχάσατε όλους αυτούς τους προγόνους που τους εκτέλεσαν. Τους γύμνωναν τις γυναίκες και τις μανάδες μας και τις σκότωναν τα ζώα. Και κοινή γνώμη έβλεπε. Και σήμερα κάποια άλλα γελία ζώα στη Βουλή ζητάνε γερμανικές αποζημιώσεις,
και ζητάνε αποζημιώσεις οι οποίες είναι οι γλάστρες. Πόσο έκανε η γλάστρα, πόσο κάνει το πεζοδρόμιο, πόσο κάνει η γέφυρα. Και κάνανε αποτίμηση στην Ελλάδα. Τι ζημιές έχει κάνει η Γερμανία. Καλά ρε ζώα. Όταν ήρθατε στην Ελλάδα για να κάνετε αποτίμηση, οι πεθαμένοι δεν μιλούσαν. Τους είχατε σκοτώσει. Τότε πώς θα σας πούνε τι ζημιά είχαν πάθει, που τα χωράφια τους, οι στάβλοι τους, τα ζώα, τα λογά μας, τα πάντα, όλα τα τουφέκια, τον κόσμο. Αποτυπώσανε τις ηλικές ζημιές και όχι όλες, ούτε το 20%. Μίλησε όμως μωρέ κανένας πόσο κάνει ο πατέρας σου που τον είχαν εκτελέσει. Πεςτε μου κύριοι μία τιμή, πόσο κάνει μία ψυχή. Και μετά θα κάνουμε λογαριασμό για 800.000 εκτελέσεις. Πεςτε μου μία τιμή, πόσο κάνει μία ψυχή ηλική. Κανένα στη Βουλή δεν είπε, Καραμάνης ο Εθνάρχης. Δεν τις θέλω τις αποζημιώσεις Παπανδρέου, δεν τις θέλω. Μητσοτάκης κανένας. Κανένας δεν τις ήθελε ρε τις αποζημιώσεις, Κανένας. Ακόμα και αυτές τις λίγες. Τα σκουπίδια. Αλλά κανένας δεν μίλησε στη Βουλή. Κύριοι, σκοτώσατε 800.000 εκτελεσμένους. Σκοτώσατε άλλο 1 εκατομμύριο τους στρατιώτες μας. Και πέθαναν κι άλλο 1 εκατομμύριο Έλληνες από την πείνα. Με τα ορφανά. Και κανένα δεν μιλάει. Εσείς δεν θυμώνετε. Και σε εκείνη τη Βουλή να βγει μια δυνατή φωνή και να πει: έχουμε τόσες εκτελέσεις και τόσους θανάτους. Παραπάνε τα αδέρφια τους να πάνουν και συζητάει. Ο δικός μου Υπουργός Οικονομικών με προσωπεί και του λέει: και ήταν να δεις και εκείνο το ανάπηρο καθήκη στο καροτσάκι. Δεν λέει να πεθάνει ο κερατάς να πούμε. Και του λέει: κοίτα, του λέει, μην ξαναπείς γιατί εγώ θα σου επιτεθώ. Από πότε λέει το Τρίτο Ράιχ, τι κάνετε. Τελικά η μεγάλη γελιότητα εμφανίστηκε, κύριοι. Και είμαστε μόνοι μας. Και κάποιοι που θέλουν να λένε, εμείς ανήκουμε στη Δύση ή στην Ανατολή, είπα ότι η Ελλάδα είναι στη μέση. Βλέπει και τη Δύση και την Ανατολή. Δεν ανήκει πουθενά, εσείς τη βλέπετε και οι δύο. Άρα εμείς είμαστε οι Έλληνες και θα δείξουμε στο τέλος. Έχετε υπομονή για τη γεωστρατηγική, η οποία είναι πολύ μεγάλη. Όλα αυτά που συμβαίνουν είναι σφραγισμένα. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ούτε εγώ που ήρθα αυτό το timing και κάνω συγκεκριμένα πράγματα. Και δεν θα έρθω ποτέ να συμφωνήσω με κανέναν. Έχουν έρθει χιλιάδες να συμφωνήσω. Μεγάλες ομάδες στο εξωτερικό, κλαμπ. Υπάνθρωποι, άνθρωποι, μισάνθρωποι, ανθέλληνες. Τι να διαπραγματευτώ. Θέλετε να διαπραγματευτώ με μια χώρα, με τη μάνα μου την Ελλάδα, και να συμπληρωθώ και να διαπραγματευτώ με τους κλέφτες πόσα πρέπει να μου δώσουν πίσω. Τα θέλω όλα τα δικά μου. Όλα τα δίκαια μου και τα δικά μου τα θέλω εδώ και τώρα. Αφού σας δείξαμε λοιπόν τι έχει γίνει και είναι χειρότερα τα πράγματα και θα πρέπει να θυμόστε και αύριο να είστε αγκαλιά με τους λογαριασμούς σας. Μην ψάχνετε μόνο για λεφτά. Τα έχετε. Οι λογαριασμοί σας είναι εκφορτωμένοι πολύ. Και όχι μόνο τα δικά μου, εγώ τα βάλα μόνο για να μπει σε ένα παιχνίδι, για να σπάσει ένα τεράστιο παγκόσμιο πλοίο που εσείς το είδατε. Έχω ξαναπεί, εγώ έχω νικήσει. Εκεί που δεν φαντάζεστε. Εσείς πρέπει να νικήσετε. Είμαστε πακέτο. Θα πρέπει να γίνετε χειρότεροι από μένα. Δεν θα σπάσετε πουθενά. Θα φτάσουμε μέχρι το τέλος. Έτσι θα φοβηθούν και θα σπάσει ο πλανήτης. Εκεί που απέτυχαν όλα, αρχίζουν οι Έλληνες. Εκεί που διαλύθηκαν όλα, ξεκινάει το ελληνικό σύστημα. Θα φτιάξουμε τις αξίες. Εκείνες που πετάξατε, εκείνες που σπάσατε, εκείνες που διαλύσατε. Ναι, κύριε, ήρθε η ώρα να μαζευτούμε όλοι οι Έλληνες. Έχει περάσει πάρα πολλά χρόνια. Είδαμε τι έγινε, πώς το έκαναν. Όμως έχουμε στρώσει και το δρόμο της άλλης μέρας. Τα οικονομικά σου εργαλεία. Ορίστε. Ποια θες να πάρεις. Να Ανατολή. Όλα. Σε έγραψαν, σε σφάξαν όλα δικά σου. Τα 600 δεν φεύγουν ποτέ από εκεί και όσα χρειαστεί. Τα οποία δεν θα τα ξαναπάρω ποτέ πίσω, ακόμα και αν υπάρξουν ελληνικά ομόλογα. Θα ανοίξω ελληνικό ίδρυμα που θα τα βάλουμε μέσα, τα οποία δεν θα τα κουμπίσω ποτέ. Θα είναι μόνο κουμπαράς της Ελλάδος και των απογόνων μας. Τι θέλεις, τα παγκόσμια ταμεία. Βεβαίως, ό,τι λέει ο νόμος. Τι λέει ο νόμος, θέλουμε εγγύσεις. Τις βάλω εγώ. Θες τους κωδικούς, τους έχω εγώ. Θες το σύστημα, το έχω εγώ. Τα έχω όλα. Χρειάζομαι μόνο εσένα. Το κλειδί που λέγεται πολιτεία. Ελάτε με την πολιτεία να πάρουμε όλο μας το μέλλον, τη ζωή, την πραγματική μας ιστορία. Δεν υπάρχει χρόνο για χάσιμο. Τολμάμε να μιλάμε για εθνοσυνέλευση. Τολμάμε να μιλάμε για εθνοσυνέλευση γιατί ξέρουμε. Ξέρετε τι είναι, αγαπητοί συντέλληνες, να πηγαίνεις με την ταυτότητά σου, να ασκήσεις το εκλογικό σου δικαίωμα. Λέγεσαι Αρτέμις Ώρας του Βασιλείου, αριθμό ταυτότητας του. Πολύ ωραία. Σου τραβάει μια γραμμή ότι ήρθες, σου λέει φύγει και τράβα κρύψου. Γιατί δεν κρυφθώ, ρε παιδιά.
Δηλαδή εκεί που όπως το έβαλα, δεν βάνεις ποιον θέλω να τελειώνουμε. Όχι, κρυφά. Παίρνεις το ψήφο κρυφά, παίρνεις το φακελάκι, μη σε δει και κανένας και πας και το πετάς. Την ώρα που το πετάς, το βλέπουν αυτοί. Αλλά πού το πετάς, στην κάλπη. Και γιατί ρε παιδιά τι λένε κάλπη. Κάλπη είναι ρε παιδιά, αφού στο λέει η λέξη, στο λένε είναι μπροστά στα μάτια σου όλα και εσύ λες κάλπη. Ρε παιδιά είναι κάλπικη, γιατί από την ώρα που πάει στην κάλπη, το χας. Ποιος μετράει, αυτοί μετράνε. Μετράει singular, τι είναι singular. Τώρα ρε παιδιά, συγγνώμη τώρα. Θα μετράνε αυτοί που ψηφίζονται. Σοβαρά μιλάτε. Και θα μας πούν αλήθεια. Και σου πάνε πολλές αλήθειες. Και ήρθαμε εδώ από τις αλήθειες. Παιδιά, η λογική δεν πρέπει να τη χάσουμε. Είναι εκεί το θέμα. Όλοι είναι γραμμένοι σε κλαδικές και να μην είναι στα καφενεία, ξέρουμε ποιος ψηφίζει, αν είσαι Σιριζέος. Άντε ρε Σιριζέος, εσύ είσαι δεδομένος, εσύ είσαι αυτόν. Όλοι ξέρουμε τι ψηφίζει ο καθένας. Αλλά τι κάναμε και το κρύβουμε. Για να μην μετράμε εμείς, να μετράμε αυτοί. Παιδιά, το καταλαβαίνετε τι συμβαίνει. Και αρχίζει τώρα, είναι εδώ και το ωραίο έτσι. Μιλάμε τώρα για την τάξη, όταν έχεις πολύ καλή μόρφωση. Και έχεις πολύ καλούς συνταγματολόγους, εκλογολόγους, προκτολόγους, γιατρούς και. Συγγνώμη. Ναι, και βγάζουν υπέροχους νόμους. Λέει το πρώτο κόμμα και 10% θα πάρει 50 έδρες τώρα. Ωραία, για να πάρουμε 50 έδρες ο άλλος είναι 6,7 ρε παιδιά. Έχουν σκιστεί δηλαδή, έχουν άποψη οι άνθρωποι. Εσύ δίνεις 50 έδρες δώρο. 50 έδρες από τις 300 δώρο. Μάλιστα. Μετά έχουμε και κάτι άλλο. Όποιος δεν βγει από τα μικρά κόμματα, γι' αυτό εξυπηρετούνται τα μικρά κόμματα και σπέρνουν μικρά κόμματα και είναι όλα δικά τους. Πες του με ένα κόμμα. Ελάχιστα κόμματα δεν είναι δικά τους. Και όποιος δεν είναι δικό τους δεν προκόβει. Βρίσκει μόνο το δικό του πρόεδρος μέσα στην κάλπη. Οπότε όλα τα μικρά κόμματα που είναι κανένα 300, τα 220 μπαίνουν στη διαδικασία. Ό,τι ψήφους πάρουν τα μικρά κόμματα, όλοι αυτοί οι ψήφοι πάνε στο πρώτο κόμμα. Πάρε άλλα 45 ψέδρες το πρώτο κόμμα. Τι λέτε ρε, 95. Μετά είναι πάλι ο νόμος του Παυλόπουλου και άλλων μεγάλων επίλεκτων. Οπότε λέει, λευκά άκυρα και ό,τι είναι στραβωμένα και λίγο στη γωνία και αυτά στο πρώτο κόμμα. Πάρε άλλες 20 έδρες. Πόσες πήγαμε? 115-120. Με πόσες βγήκες? Με 149. Και ψεύτηκες κιόλας, έτσι. Ούτε τις πήρες και τις 49. Δηλαδή έχουμε και τους υπολογιστές που πάμε 149. Δεν βγήκε όμως, αλλά έλα εδώ, ρε καμένο. Ο καμένος δηλαδή έβγαινε. Όλα τα εξυπόλυτα ήταν 0,5-0,8. Βγαίνει με τη μία 5%. Δεν υπάρχει για μένα άποψή μου, είναι συγγνώμη που το λέω. Και αμέσως δίνει το χέρι του φύγει. Καθίστε ρε παιδί μου να κοίτα μια μέρα. Με το που βγήκε, πιάσαν τα χέρια αμέσως επί τόπου. Παιδιά, μην μας φύγει. Κάτσε να πούμε τα αποτελέσματα. Μην προλάβει το δευτερόλεπτο και περάσει και γίνει κάτι, ρε παιδί μου, υπάρχουν και ατυχήματα. Ο αστάθμητος παράγοντας στα σχέδιά τους είναι πάντα. Εμείς είμαστε ο μεγάλος αστάθμητος παράγοντας. Και να θυμάστε, μην βλέπετε που λέτε ότι το καθεστώς δεν πέφτει και πω αργούμε. Ρε παιδιά, όταν κοπανάς τα θέμελα της πολυκατοικίας, τι περιμένεις, να φύγει ένας οροφός? Δεν γίνεται. Αφού κοπανάς και σαπίζεις και σκοτώνεις τα θέμελά τους, τα σαφρά, κάποια στιγμή το καθεστώς θα πέσει όλο μαζί. Χρακ! Δεν μπορεί να πέσει ένας όροφος, θα πέσει όλο μαζί. Όλο μαζί θα πέσει. Ναι, αλλά αργούμε. Σκάσα και κοπάνα! Κοπάνα!